Έχουμε κάτι χρωστούμενα από χθες δηλαδή με τον κύριο Τσόχο και θα πούμε και τα σημερινά. Δεν ξέρω αν θέλετε να ξεκινήσουμε, κύριε Τσόχο, με τη μεγάλη, ξέχασα να την πω στο ξεκίνημα της εκπομπής, τη μεγάλη νίκη που πέτυχε η εθνική μας ομάδα μπάσκετ στην Τουρκία, ή να ξεκινήσουμε με Γιαννίκη ή ό,τι θέλετε να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Με ό,τι θέλετε εσείς. Τι έχετε, εσείς το καλεσμένος, εσείς. Εμείς πρέπει να είμαστε ευγενικοί. Έτσι να δίνουμε... Ωραία, επειδή άκουσα να μιλάς για τον Γιαννίκη, νομίζω ότι είναι οριστικό ότι δεν θα είναι στον πάγκο στο μάτς με τον ΠΑΟΚ. Οριστικό? Ναι, νομίζω ότι απλώς δεν έχει βρεθεί ο προσωρινός διάδοχός του, διότι αυτό αναζητεί η ΑΕΚ. Έναν δηλαδή προπονητή που θα δεχτεί να κάτσει στον πάγκο της μέχρι το καλοκαίρι. Διότι είναι στην αναζήτηση προπονητή ως μακροπρόθεσμη λύση. Αλλά γι' αυτόν δεν θέλει να καταλήξει η διοίκηση τώρα και υπό την παρούσα μορφή της, διότι προφανώς θα γίνουν κάποιες αλλαγές στην ομάδα σε θέσεις πάνω από τον προπονητή ή κάποιες προσθήκες, ενδεχομένως να είναι πιο σωστό αυτό, πιο σωστά διατυπωμένο. Οπότε δεν θέλει να πάρει το βάρος η διοίκηση ΑΕΚ τώρα να αποφασίσει πριν κάνει αυτές τις αλλαγές για μακροπρόθεσμο προπονητή. Δεν θέλει να συνεχίζει και με τον Γιαννίκη, νομίζω ότι δεν υπάρχει επιστροφή και ως εκ τούτου ψάχνει κάποιον που θα τον θεωρεί κατάλληλο για μεγάλο κομμάτι της σεζόν που απομένει να διαχειριστεί την κατάσταση μέχρι το καλοκαίρι, χωρίς όμως να του δίνει την προοπτική της συνέχισης συνεργασίας. Και αυτό δυσκολεύει πολύ την επιλογή. Το λέω για παράδειγμα γιατί έκτυψε την πρόταση του, κατά πάσα πιθανότητα χτύπησε την πόρτα του πρώην ομοσπονδιακού τεχνικού, του Φανσχίπ. Αλλά ο Φανσχίπ δεν πρόκειται να κάτσει, δεν το συζήτησε καν, νομίζω, να κάτσει στον πάγκο της ΑΕΚ για 2 μήνες. Οπότε η ΑΕΚ... Άρα υπάρχει κάποια, έτσι όπως το λες και έτσι όπως προκύπτει από το ρεπορτάζ, καταλαβαίνω εγώ ότι η ΑΕΚ έχει βρει τον προπονητή που θα αναλάβει από το καλοκαίρι και μετά και προφανώς αυτός δεσμεύεται με συμβόλαιο και θέλει να τρέξει τη χρονιά με έναν, όπως λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, υπηρεσιακό. Μέχρι το τέλος δηλαδή. Η χρονιά θέλει να τρέξει με έναν υπηρεσιακό. Δεν ξέρω αν τον έχει βρει τον επόμενο ή αν έχει υποψήφιους, αλλά καταλαβαίνω ότι για τον επόμενο δεν θέλουν να αποφασίσουν τώρα με το υπάρχον οργανόγραμμα, διότι προφανώς θα υπάρξουν προσθήκη στο οργανόγραμμα της ΑΕΚ. Δεν ξέρω τώρα αν αυτοί θα είναι αθλητικοί διευθυντές, τεχνικοί διευθυντές, πώς θα τους βαφτίσουμε. Ναι. Δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία. Άρα θα, δηλαδή... Και αφού γίνουν αυτές οι προσθήκες, τότε όλοι μαζί να αποφασίσουν και τον επόμενο προπονητή. Άρα Μελισανίδης, μάλλον Μελισανίδη ξύλωσε τα όλα και πάμε από την αρχή για να μπούμε στην Αγία Σοφιά. Με καινούριο προπονητή και ναι, τώρα το ξύλωσε τα όλα. Δεν ξέρω πόσοι θα φύγουν από το υπάρχον, γιατί το πρόβλημα δεν είναι τι κάνουν όσοι υπάρχουν, το πρόβλημα είναι ότι είναι πολύ λίγοι όσοι υπάρχουν. Σίγουρα από ό,τι αντιλαμβάνομαι θα γίνουν προσθήκες. Τώρα αν θα φύγουν και ένας δυο από τους υπάρχοντες, ναι, μπορεί να συμβεί, αλλά κυρίως θα γίνουν προσθήκες. Αυτή τη φορά ο Μελισανίδης δεν θέλει να πάρει όχι την ευθύνη, γιατί την ευθύνη αυτός θα την πάρει έτσι κι αλλιώς, όποιοι και αν έχουν προσληφθεί, αλλά δεν θέλει να αποφασίσει μόνος του για τον επόμενο προπονητή. Θέλει να ακούσει κάποιους που θα έχουν το βιογραφικό, που θα λέει ότι έχουν τις γνώσεις για να βοηθήσουν στην επιλογή του επόμενου προπονητή. Και ως εκ τούτου, επειδή άλλωστε αυτός ήταν και ο λόγος που ήθελε να κρατήσει το Γιαννίκη μέχρι το καλοκαίρι και ήλπιζε να βγει αυτό το χαρτί και να πορεύεται η ΑΕΚ με μια σχετική ασφάλεια μέχρι το καλοκαίρι. Επειδή δεν γίνεται, αντιλαμβάνεται ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό, ψάχνει να βρει κάποιον προπονητή προσωρινό, να σου δώσω να καταλάβεις, σου ανέφερα το όνομα του Φανσχή που ήταν, το ξέρανε στην ΑΕΚ ότι οι πιθανότητες είναι απειροελάχιστες να πάει για 2 μήνες. Η επόμενη επιλογή, και μάλλον φαίνεται πως είναι και η πρώτη, και αυτόν με τον οποίο συζητούν τώρα, είναι ο Στέλιος Μανολάς. Στέλιος Μανολάς. Ναι. Ο οποίος θυμίζω το περασμένο καλοκαίρι είχε αρνηθεί να αναλάβει την ΑΕΚ Β'. Ο Μανολάς είναι προπονητής ή ήταν αυτό το διάστημα κάπου προπονητής? Όχι, έχει υπάρξει προπονητής, ναι, έχει δίπλωμα προπονητή, έχει υπάρξει, ναι, προπονητής, έχει αναλάβει και κάποιες μικρές εθνικές ομάδες. Ναι. Μέχρι εκεί.
Ναι, ναι. Καταλάβετε τώρα, είναι μια επιλογή. Σημαία της ΑΕΚ και τέτοια. Πω... Ναι, ναι, ψυχολογίας μόνο. Αν αρνηθεί ο Μανώλης. Άλλωστε, τι ψάχνεις να βρεις τώρα, όταν ψάχνεις προπονητή για 2 μήνες και χωρίς την παραμικρή προοπτική να συνεχίσει μετά, ποιος να δεχτεί να πάει. Ο Τραγιανός Δέλλας που έχει φορέσει και τη φανέλα. Νομίζω πως ούτε και αυτός θα δεχόταν να πάει για 2 μήνες. Δηλαδή όσοι κάνουν καριέρα προπονητή και ξακολουθούν να ζητούν ομάδες και δεν θα πάνε εκεί ως εμβληματική προσωπικότητα της ΑΕΚ τέλος, δεν είναι εύκολο να πάνε για 2 μήνες. Ναι. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Και ο στόχος της ΑΕΚ ποιος είναι ο βασικός για τη θέση του προπονητή? Αυτό που λένε για τους Άντος και τα λοιπά, περιμένουν αυτό που συζητούσαμε. Δεν έχω ιδέα. Δεν νομίζω ότι έχει καταλήξει κάπου. Εγώ στα λόγια και προχθές τώρα δεν μπορεί να γίνει σοβαρή κουβέντα με τους Άντος. Δηλαδή να προσεγγίσει έναν άνθρωπο και να του πεις ότι αν παραιτηθείς από τη δουλειά σου γιατί θα αποτύχεις ενώ δεν έχει συμβεί ακόμα, σε θέλουμε. Δηλαδή αυτό πρέπει να του πεις. Ο Σάντος έχει ξεκαθαρίσει ότι δεν υπάρχει περίπτωση να φύγει για την Πορτογαλία. Εκτός, θυμίζω δε ότι το Μουντιάλ είναι και μέσα στη σεζόν, δεν είναι καλοκαίρι. Για να πεις ότι θα πήγαινε το καλοκαίρι και θα ξεμπέρδευε. Το Μουντιάλ είναι τέλη Νοέμβρη ή τέλη Δεκέμβρη. Τέλος πάντων, μέσα στη σεζόν. Και ο Σάντος το έχει κάνει πολύ ξεκάθαρο. Ότι θα μείνει στην Εθνική Πορτογαλία και θα την οδηγήσει στο Μουντιάλ εφόσον περάσει από τα μπαράζ. Ή θα παραιτηθεί την επόμενη μέρα εφόσον αποκλειστεί από τα μπαράζ και δεν μπορέσει να την οδηγήσει στο παγκόσμιο κύπελο. Αλλά προφανώς και δεν μπορεί να κάνει σοβαρή κουβέντα στηρίζοντας την πάνω σε μια δική του μεγάλη αποτυχία. Εξυπακούεται. Δεν νομίζω καν ότι έχει πει στην ΑΕΚ, θα μπορούσε να πει στην ΑΕΚ ή στον οποιαδήποτε ΑΕΚ, ναι, αν αποκλειστώ θα έρθω. Να έχει πει ότι αν δεν έχω δουλειά το καλοκαίρι, παιδιά, να το συζητήσουμε, οκ, okay, μπορεί να το έχει πει. Αλλά μέχρι εκεί. Μάλιστα. Να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, βέβαια, αν κάναμε υποθετικά πέραμε από ένα ρόλο εγώ του Μελισανίδη και εσύ του αθλητικού διευθυντή, ποιο προπονητή θα φέρνει στην ΑΕΚ? Είναι μεγάλη κουβέντα. Δεν... Από αυτούς που ξέρουμε, όχι κάποιον που δεν ακούμπησε ποτέ στο ελληνικό πρωτάθλημα, δεν εμφανίστηκε ποτέ. Και αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Ξανάφερε... Ο πιο επιτυχημένος προπονητής τα τελευταία χρόνια στην ΑΕΚ, εντάξει και ο Μανώλης Χιμένης πήρε πρωτάθλημα, αλλά κάτι να πω μου δεν είναι... Δεν φτάνει ένα πρωτάθλημα για να χαρακτηρίσει κάποιον το πιο επιτυχημένο. Κατά την άποψή μου, ο πιο επιτυχημένος προπονητής στην ΑΕΚ είναι ο Μαρίνος Σουζουνίδης τα τελευταία χρόνια. Γιατί πέρα από τις όποιες ικανότητες του, ανέλαβε να τρέξει ένα project και το έτρεξε σχεδόν μόνος του. Αυτό μπορεί να πετύχει στην ΑΕΚ, αν η ΑΕΚ εξακολουθεί να είναι τόσο γυμνή σε επίπεδο στελεχών. Εάν η ΑΕΚ φτιάξει επιτέλους ένα οργανόγραμμα και έχει 3-4 ανθρώπους σε βασικές θέσεις και άρα αυτοί είναι γνώστες και μπορούν να αποφασίζουν, τότε θα άφηνα, αν ήμουν Μελισανίδης, θα άφηνα αυτούς να διαλέξουν. Εάν η ΑΕΚ δεν πάει σε μια τέτοια λογική και ξανά κυνηγάει την ώρα της, τότε μόνο από σύμπτωση, πώς να το πω, θα βρεθεί κάποιος που θα αποδειχθεί ιδανικός για αυτή την κατάσταση. Διάφοροι φίλοι του ποδοσφαίρου που μας ακούνε αυτή τη στιγμή μου γράφουν ότι θέλουν τον Κωστένογλου στην ΑΕΚ. Είναι φίλοι του αθλήματος, όχι αεξίδες. Ναι. Τέλος πάντων, κάποια τέτοια λίστα είναι πάντως. Ο Άγγελος είναι καλή λύση. Εντάξει, μωρέ, και εσύ τώρα αν ήσουν Άγγελος θα πήγαινες για 2 μήνες στην ΑΕΚ? Ναι, γιατί? Γιατί δεν πάω? Ναι, δεν ξέρω. Ο Άγγελος είναι καλή λύση, από τους Έλληνες. Ο Ζουνίδης που είναι τώρα, ναι. Μιχάλη, γιατί κάπως έπαιξε, ακούστηκε μάλλον, ψιθυρίστηκε το όνομά του. Στον Άρη. Ναι. Ναι, ναι. Μπορώ να σου πω ότι υπήρξαν συζητήσεις, αλλά είναι καιρό πίσω. Όχι τώρα, ναι. Που πήρε τον Μπουργός. Ναι. Πρέπει να είναι... Στο μυαλό μου το έχω κάπου κοντά στις γιορτές. Πριν τα Χριστούγεννα, μετά τα Χριστούγεννα, κάπου εκεί το έχω. Mm. Δεν το θυμάμαι ακριβώς.
Νομίζω ότι χωρίς να παίρνω όρκο ότι είναι χωρίς δουλειά. Ναι. Όμως εγώ αυτό δεν το ανέφερα. Ότι... Ναι, ναι. Ναι, δεν... Ήταν στη Ρουμανία, είναι επιτυχημένος, τον θέλουν πίσω εκεί οι οπαδοί. Το θέλουν πίσω οι οπαδοί. Γιατί... Μπράβο. Ναι, οι οπαδοί της ομάδας της Ρουμανίας, στην οποία είχε κάνει, έφτασε και στην κατάκτηση του κυπέλου, πρόσφατα είχαν κρεμάσει πανό, είχαν κάνει και τραγουδάκανε και συνθήματα στο γήπεδο για επιστροφή του Μαρίνου Ζωνίδη στην ομάδα. Εγώ δεν το ανέφερα αυτό για να πω ότι παίζει η περίπτωση Ζωνίδη. Δεν έχω την παραμικρή τέτοια πληροφόρηση. Το ανέφερα για να δείξω ότι αν κάποιος πέτυχε, κατάφερε να οδηγήσει την έξω ομίλους του Champions League, όλα αυτά τα χρόνια που επιλέγει ο Μελισανής προπονητές, ήταν κάποιος που επί της ουσίας, επειδή ακριβώς δεν είχε πώς να το πω, σοβαρούς συνεργάτες, τα πήρε όλα πάνω του και έτρεξε ένα δικό του project. Και αισθάνθηκε και πολύ προδομένος και πιθανότατα είχε και δίκιο, όταν αυτό το project δεν ολοκληρώθηκε, υπό την έννοια ότι όταν πήρε τα λεφτά και τις εισόδους στους ομίλους της Champions League, εκεί περίμενε μια σοβαρή μεταγραφική ενίσχυση με 2-3 ποδοσφαιριστές πρώτης γραμμής. Αλλά η απόφαση που πάρθηκε τότε ήταν ότι αυτά τα λεφτά θα πάνε για το γήπεδο και δεν θα υπάρξει αυτή η ενίσχυση. Και εκεί αισθάνθηκε αρκετά προδομένος, από εκεί άρχισε να ραγίζει το γυαλί στις σχέσεις του Ζωνίδη με την ΑΕΚ. Λοιπόν, ο Νίκος Παπαδόπουλος, ο συνάδελφός μας, μου στέλνει ότι υπέγραψε χθες ή προχθές στην Αλ Φαϊσαλή ο Μαρίνος Ζωνίδης, Σαουδική Αραβία. Ωραία, ωραία. Οποίος, ναι. Ήξερα ότι είχε κάποιες συζητήσεις εκεί, αλλά δεν το πήραμε ρωδιά ότι υπέγραψε. Μέχρι τέλος τη σεζόν, λέει, αλλά με δυνατότητα αυτόματης ανανέωσης σε περίπτωση που παραμείνει η ομάδα στην κατηγορία. Έλα, φίλε. Αλ Φαϊσαλή. Ναι. Στο είπα, δεν έπαιζε, δεν το ανέφερα επειδή έπαιζε θέμα ο Ζωνίδη, σε καμία των περιπτώσεων. Ναι. Δεν νομίζω και ότι η ΑΕΚ θα πήγαινε στον Ζωνίδη. Και θα έχουμε μάχη Μαρίνου Ζουνίδη Γιώργου Δόνη, έτσι. Ο Δόνης είναι στην Αλ Φατέχ. Ωραία. Τέλεια. Πολύ ωραία. Μια χαρά, ρε φίλε, μια χαρά. Δεν μας πήραν και μας εκεί μαζί. Εγώ πάω και για να κουβαλάω βαλίτσες εκεί. Και εγώ αυτό σκέφτηκα. Με τους μισθούς που παίζουν. Όχι, εγώ θέλω οδηγός. Όχι για βοηθός. Οδηγός εγώ οδηγός. Οδηγός, ό,τι να είναι, ό,τι θες, παιδί μου. Ναι, ναι. Ό,τι θες. Πάω και εγώ. Αυτοί τίποτα έχουν, μη φάνε καμιά ξόφαλτση εκεί πέρα, μακριά είναι. Δεν έχουν κανένα λόγο. Όχι. Δεν έχουν θέματα. Γιατί σε όλη την Ευρώπη γίνεται χαμός. Κάνα μπουκαλάκι να πάρουμε μαζί σε καμιά βαλίτσα να κρύψουμε για να έχουμε να πιούμε κάτι. Εντάξει, τα υπόλοιπα είναι κομπλέ. Θέλω να μπει στα παπούτσια του προπονητή της Τσέλσια και να μου πεις τι σκέφτηκε. Βέβαια, αντέγραψε το Γιώργο το Φυρό πριν από χρόνια. Το είπα από την πρώτη στιγμή που το είδα να γίνεται. Τι σκέφτηκε και έβαλε τον Κέπα στη διαδικασία των πέναλτις προχθές με τη μεγάλη Λίβερπουλ. Η πιο επιτυχημένη τέτοιου είδους αλλαγή στην ιστορία του ποδοσφαίρου, εσύ θυμάσαι το Φυρό σωστά, ενώ σε παγκόσμια κλίμακα, είναι Λουίς Φαν Χάλ, παγκόσμιο κύπελο Βραζιλίας, όπου εμείς έχουμε φτάσει μέχρι τους 16 ως Ελλάδα και αποκλειόμαστε στα πέναλτι, θυμίζω, από την Κώστα Ρίκα και τον Γκέιλορ Νάβας, όπου αλλάζει τον τερματοφύλακά του ένα λεπτό πριν το τέλος της παράτασης στην Εθνική Ολλανδίας, βάζει τον Τιμ Κρουλ μέσα, νομίζω ο βασικός ήταν ο Σίλεσεν, αυτόν άλλαξε, τέλος πάντων δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία, βάζει τον Κρουλ μέσα και ο Κρουλ πιάνει, αν θυμάμαι καλά, 2. Τέλος πάντων ή 2 ή 3, νομίζω 2, και οδηγεί την και χαρίζει την πρόκληση στην Ολλανδία. Κέπα έχει φοβερές ιστορίες με πέναλτι στην Τσέλσι. Σε τελικό λιγκάπ πάλι με το Σάρι, στην Τσέλσι, με το Σάρι προπονητή, ο Σάρι του ζητάει να βγει, είναι ιστορική στιγμή αυτή, σηκώνει αλλαγή ο Σάρι. Να γίνει αλλαγή ο τερματοφύλακας. Και ο Κέπα δεν βγαίνει, αρνείται. Γίνεται φοβερό τζέρτζελο την ώρα του μάτς και τελικά περνάει του Κέπα. Και δεν βγαίνει. Ο προπονητής θέλει να κάνει αλλαγή για τα πέναλτι και δεν βγαίνει.
Και επίσης ο Κέπα έχει ξαναμπεί. Δεν θυμάμαι, δεν το διάβασα, δεν περίμενα να με ρωτήσει. Αλλιώς θα τον είχα έτοιμο το φάκελο. Τα λέω όλα από μνήμης. Αλλά όλα αυτά που σου λέω ισχύουν 100%. Το δεν βγαίνει το. Δεν θυμάμαι. Αυτό που σου λέω τώρα δεν θυμάμαι σε ποιο μάτς. Ο Κέπα έχει ξαναμπεί αλλαγή. Νομίζω με Τούχελ. Όχι σε προχωρημένη φάση, ξέρω εγώ στους 16, στους 32, σε τέτοιο πράγμα, σε κύπελο. Και έχει πιάσει. Έχει μπει με αυτή τη λογική. Έχει μπει για να κάτσει κάτω από, κάτω από την εστία στα πέναλτι. Και τα έχει καταφέρει. Γενικά ο Κέπα θεωρείται πέναλτάκιας. Οι προπονητές που το αναλύουν μέχρι το μεδούλι, δηλαδή την κάνουν την ανάλυση, κρατούν ακόμη στατιστικά και από τις προπονήσεις στις εκτελέσεις πέναλτι. Ο Τούχελ λοιπόν έχει μιλήσει γι' αυτό και έχει πει ο τερματοφύλακας που ο καλύτερος μας τερματοφύλακας στα πέναλτι, μακράν του δεύτερου είναι ο Κέπα. Το ξέρουμε, το έχουμε μελετήσει, το έχουμε μετρήσει, το έχουμε βάλει μέσα, κάτω με στατιστικά και ξέρουμε ότι είναι ο καλύτερος μας τερματοφύλακας στα πέναλτι. Όποτε μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να τον χρησιμοποιούμε, θα το κάνουμε. Αλλά θέλω να πω, δεν έκανε, δεν είδε κάποιο όνειρο προχθές. Μας τα έχει πει αυτά ο Τούχελ. Τώρα, καμιά φορά, τα στατιστικά και οι αριθμοί δεν λένε πάντα την αλήθεια ή δεν επιβεβαιώνονται εντός αγωνιστικού χώρου. Τον έβαλε, δεν έπιασε κανένα από τα 11 και έχασε το 11ο και καθοριστικό. Φοβερό δεν είναι αυτό πώς έγινε, πώς τα έφερε η μοίρα έτσι να χάσει αυτός, να πάει στο 11ο και να το χάσει αυτός που μπήκε αλλαγή για να κάνει τη διαφορά. Είναι φοβερό πάντως. Ναι. Είναι και φοβερό ότι φτάσανε μέχρι εκεί. Δηλαδή δεν είναι. Θα μπορούσε να εκτελεστούν 5, ξέρω εγώ, από την Λίβερπουλ να τα βάλει και τα 5 και να χάσει ένας παίκτης στη Τσέλσι και να τελειώσει η διαδικασία εκεί. Δεν θα είχε γίνει τόσο φασαρία γιατί έβαλε τον Κέπα. Ναι, βέβαια. Τώρα μιλάμε για αυτά. Φτάνουμε στα 11 για να το χάσει αυτός. Για αυτά τα ευρωπαϊκά παιχνίδια είναι κάτι που συνέβη την Πέμπτη και ήθελα να το συζητήσουμε την Παρασκευή, αλλά μιλήσαμε για ΠΑΟΚ και είχαμε και την κλήρωση. Είδες μήπως αυτό που έγινε στο Καραμπάκ Μαρσέι, το γκολ με το χέρι και όλο το σκηνικό που έγινε εκεί πέρα, στο γήπεδο? Το είδα. Είναι φοβερό. Πρώτον, δεν έχει βάρ το conference, τέλος πάντων, ok, σε αυτό το επίπεδο. Τον 16 τέλος πάντων, τον 32, τον 18, τον 56 δεν με ενδιαφέρει το ότι δεν έχει βαρ. Αλλά τέλος πάντων είναι δυνατόν να έχει γίνει αυτό, να μην έχει δει κανείς αυτό το χέρι, Μιχάλη? Ναι, είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Και όλο το υπόλοιπο. Αλλά μετά, να σου πω κάτι, εσύ λες δεν το είδαν αυτό με γυμνό μάτι και χωρίς βαρ εκεί. Εσύ που είσαι και Λίβερπουλ και έχεις και πολλούς Λίβερπουλ γύρω γύρω, ναι, του Ρόντρι. Ποιος της Μάντσεστερ Σίτι προχθές που υπάρχει βαρ. Δεν το είδα. Είναι ένα πεντακάθαρο χέρι. Δηλαδή τόσο πεντακάθαρο που το είπε μέχρι και ο Πεπ Γκουαρδιόλα. Ναι, λέει είναι πέναλτι, τι να κάνουμε τώρα. Και είναι ένα πέναλτι που έχει όλο τον χρόνο και την άνεση να το δει στο βαρ και που είναι και πολύ καθοριστικό γιατί είναι 5-6 λεπτά πριν το τέλος με το σκορ του 1-0. Και δεν είναι καθοριστικό μόνο για τη Manchester City, είναι καθοριστικό και για την Everton που προσπαθεί να σωθεί. Είναι πολύ δύσκολο να εξηγήσεις γιατί ο Κάβανα που ήταν ο βίντεο assistant referee δεν είπε στο διαιτητή έστω πήγαινε δέστω. Ναι. Είναι ένα πεντακάθαρο χέρι. Πιο πεντακάθαρο δεν γίνεται. Και με κίνηση προς την μπάλα του χεριού. Δεν το είδα αυτό. Δεν είναι φοβερό. Ναι. Θα ψάξω να το βρω τη σφαγή της Λίβερπουλ. Μετά από αυτό εδώ που μου λες, τώρα μου ειδοποιούν στο ακουστικό που μου έχουν έτοιμο το πλάνο σε λίγο. Λοιπόν, ναι, σαν να είμαστε τηλεοπτική εκπομπή, ας πούμε, σαν να είμαστε sports show. Δεν βάλτε σε ένα παράθυρο. Λοιπόν, όλα τα λεφτά βέβαια στον αγώνα της Πέμπτης, εκεί που έγινε στο Καραμπάκ Μαρσέι, είναι η φάτσα του επιθετικού της Καραμπάκ που βάζει τον γκολ με καρφί, έτσι, αλλά De Spain, αλλά Μαριανάκη, Τριανταφυλλίδη και Τετζέρι. Λοιπόν, είναι φοβερή η φάση του. Μ' αρέσει, μ' αρέσει που σε κάθε ευκαιρία μαρτυράς την ηλικία σου. Έχω παρακολουθήσει. Και το καταλαβαίνω γιατί πάνω κάτω είναι η ίδια με τη δική μου, καταλαβαίνω. Ναι. Μιλάς για βόλη και αναφέρεσαι στον Τετζέρι. Καλά, η εθνική, καταλάβαμε. Η πιο καλή εθνική όλων των εποχών ήταν.
Με μουστακίδι. Σωστά, σωστά. Μουστακίδι, τετζέρι, που πήρε, χάλκινο μετάλλιο στη Γάντι. Γάντι δεν ήτανε. Δεν θυμάμαι. Αυτό δεν το θυμάμαι. Να είδες που ξεχνάω και κάτι. Είδες που ξεχνάω και κάτι. No. Λοιπόν, νομίζω ότι ήταν Γάντι. Θυμάμαι Χάρη Αλευρόπουλο στις περιγραφές. Και θυμάμαι να χτυπιέμαι να κόψουν επιτέλους ο Αμαριανάκης και ο Τριανταφυλλίδης τον Κούσταυσον. Που σηκωνόταν από τα 15 μέτρα και μας κάρφωνε. Ναι, λοιπόν, τώρα πες Χάρη Αλευρόπουλο. Έχει ορισμένες πολύ μεγάλες στιγμές στην ελληνική τηλεόραση, όπως το Βόμβα, Ποια Βόμβα, η οποία είδε στους Ολυμπιακούς της Ατλάντα, ο Χάρης μόλις έχει ξυπνήσει, τον έχουν βγάλει στο ραδιοφόνο του Sky, επειδή είναι ανάποδες οι ώρες, κοιμότανε, νομίζουν ότι ξέρει για τη βόμβα που έχει σκάσει ο κακομοίρης ο Χάρης, κοιμότανε, ξυπνάει, βγαίνει απευθείας στον αέρα και τον ρωτάνε από το στούντιο Χάρη τι έγινε με τη βόμβα, τι γίνεται με τη βόμβα, έχει νεότερα και λέει βόμβα, ποια βόμβα. η δεύτερη μεγάλη στιγμή είναι που έχει πει στην εκπομπή του Ευρωμπάσκετ, την οποία παρουσίαζε το 87, θέλοντας να πει ότι την επόμενη μέρα έχει ρεπό το Ευρωμπάσκετ και άρα δεν θα υπάρχει εκπομπή στην ΕΡΤ, ότι αύριο δεν θα βγούμε ζωντανοί από το στούντιο. Και ο φίλος μας Συρίγος, ο έμπνιστος, έχει αντιδράσει πετώντας ό,τι έχει μπροστά του. Αλλά η καλύτερη όλων. Ναι. Καλύτερο από αυτό. Ναι, ναι. Η καλύτερη όλων είναι μπάσκετ στη Θεσσαλονίκη Ηρακλής. Μια φοβερή. Δεν θυμάμαι ποιος Αμερικανός του Ηρακλή. Ας πούμε ο Ingram, αν και δεν ήταν ο Ingram. Ναι, ναι. Ένας Αμερικανός του Ηρακλή φεύγει coast to coast για να καρφώσει. Ναι. Την ώρα που ξεκινάει, ο Χάρης έχει ξεκινήσει να πει ότι μη χάσετε αμέσως μετά τη λήξη του μάτς το ρεπορτάζ στην Ομίχλη με την Αγγελική Νικολούλη. Ναι. Ξεκινάει ο Αμερικανός και έχει ξεκινήσει και τη φράση του Χάρης. Τον Χάρη τον παίρνει η κίνηση του Αμερικανού, φαντάσου τώρα που διανύει όλο το γήπεδο και φτάνει σε κάρφωμα. Ναι. Αλλά έχει ξεκινήσει να λέει και τη φράση. Οπότε η φράση καταλήγει, η φάση μάλλον καταλήγει ως εξής. Και μη χάσετε αμέσως μετά τη λήξη του μπάτζ, ρεπορτάζ την Ομίχλη! Με την Αγγελική Νικολούλη που από κάρφωμα! Δεν το ξέρω, δεν το έχω ακούσει ποτέ, πρέπει να το ψάξω. Υπάρχει πουθενά αυτό το ηχητικό? Δεν ξέρω αν υπάρχει στο YouTube. Μπορεί να υπάρχει, δεν το έχω κι εγώ. Αλλά... Είναι Ιβανόφιο το μάτς. Ναι, ναι, Ιβανόφιο. Ιβανόφιο. Έχω Κώστα ακούσει, θα το ψάξει τώρα, το οπωσδήποτε. Είναι μυθική στιγμή, μυθική. Δεν την ήξερα καν. Μάλιστα, σοφότερος έγινα. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Τσοχό. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς. Σας χαιρετώ. Γεια, γεια.